Για πεντέτη μπραπτούχα, Εσύ να πάμε μιλά να παίξουμε. Μαλάκα, έχει κάτι ωραίο. Α, γεια σας, δεν σας πρόσεξα. Είμαι ο Κώστας. Βασίλης. Ο Βασίλης. Ναι. Επίστερα. Χάψας. Εγώ είμαι ο Κώστας. Κώστας. Facebook άμα θέλετε μπείτε koskotsianidis.com. Όχι το .com για πλάκα. Koskotsianidis, θα μην δείτε ένα. Βασιλάκης Αγγλό, εκεί θα δείτε. Και Βασιλάκης Αγγλό, ένα άγριο. Motherfuck you και... Ξέρετε τι είναι αυτό. Fuck life όλα. Μια κάικα. Την είπες και... Πλάκας. Κοιτάξτε. Σήμερα... Α, ναι, δεν σας είπα. Για να μας δείτε εδώ πέρα ξανά, το ανεβάζουμε στο Fubo. Θα το δείτε και στο slap.com PPS. Πίπα S. Κάπως έτσι. Άμα πίπα το τσιγάρο. Και στο LOL, άμα θέλετε να μπείτε στην ομάδα μας, Chachi the Viper. Chachi the Viper. Θέλαμε να γράψουμε Chachi και δεν χώρεσε. Και βάζαμε το Chachi. Φτιάξαμε ομάδα στο LOL. Chachi. Είμαστε προ. Εγώ θα πήγαινα... Παίξαμε ένα game και χάσαμε. Μπήκε το LOL. Μπήκε το LOL. Ω, μπήκα. Всё.